Μια εκδήλωση που έγινε το πρωί στην πόλη της Λάρισσας, η οποία έχει να κάνει και με την εποχή των Ναζί και με τους μαρτυρικούς τόπους της Θεσσαλίας, εκεί ό,τι έγινε στον πόλεμο. Πάμε να δούμε ένα σχετικό βίντεο και επανερχόμαστε αμέσως μετά με την κουβέντα μας. Βλέπουμε το Βαγγέλη Μητρούσια να μας δώσει λίγο πληροφορίες για αυτή την ημερίδα. Συμμετείχαν και μαθητές. Βαγγέλη, εκτός των άλλων. Έλα, σε ακούμε. Έτσι είναι, όπως το είπες Νίκο, είμαστε στο Χατζηγιάννη Πνευματικό Κέντρο. Καταρχήν να πούμε ότι είναι σε εξέλιξη ακόμη η ημερίδα που ξεκίνησε το πρωί και συνεχίζεται. Μαρτυρική τόπη, να το πούμε ότι η ημερίδα αφορά τα 9 μαρτυρικά αναγνωρισμένα χωριά της Θεσσαλίας, 3 στην Μαγνησία, Κερασάρι, Ζόμιλος, Δράκια, στην Λάρισα άλλα 3 χωριά, Τσαριτσάνι, Σαραντάπορο, Δομένικο και υποένταξη Ισκαμιά, Ολύμπου, και 2 χωριά είναι στα Τρίκαλα, είναι η Καστανιά και η Κουτσούφλανη, και θα πρέπει να πούμε ότι είναι Νευρόπολη στην περιοχή της Καρδίτσας και υποένταξη η περιοχή της Λίμνης Πλαστήρα. Αυτά είναι τα μαρτυρικά χωριά, έτσι. Και αυτό γίνεται εδώ. Για να μην τρώμε το χρόνο, πάμε στους ανθρώπους του 5ου Γυμνασίου και 5ου Λυκείου Λάρισσας, που πραγματικά αξίζουν συγχαρητήρια για αυτό που κάναν και παρουσιάζουν εδώ στο Χατζηγιάννιο, ξεκινώντας από την κυρία Αρχοντία Γιαννακάκη, η οποία είχε την επιστημονική επιμέλεια αυτής της ημερίδας. Κυρία Γιαννακάκη, ποιο είναι το δίδαγμα αυτής της ημερίδας? Ναι, εμείς συμμετέχουμε σαν συνδιοργανωτές στο πλαίσιο του προγράμματος Δημοκρατία και Εκπαίδευση. Ξεκινήσαμε αυτό το πρόγραμμα με έναν προβληματισμό. Αναρωτιόμαστε κάθε φορά μετά από κάθε καινούργια εθνική σφαγή πώς είναι δυνατόν ανθρώπινα πλάσματα να προβαίνουν σε τέτοιες αποτρόπες πράξεις ακατανόητες με τη λογική. Και μιλάμε για δολοφονική μανία. Στην εξέλιξη του προγράμματος προσπαθούμε να καταλάβουμε πώς τα φαινόμενα που παρουσιάζονται από χώρα σε χώρα, με χιλιάδες δολοφόνους, εκατομμύρια δολοφόνους, φαινόμενα που αφορούν πολύ διαφορετικούς πολιτισμούς μεταξύ τους, πιστούς όλων των θρησκειών, ακόμα ανθρώπους που δεν ομολογούν καμία πίστη. Αρκούν αυτά τα φαινόμενα για να μιλάμε μόνο για δολοφονική μανία? Στη μελέτη που κάνουμε στο πρόγραμμά μας, το μήνυμα που περνάμε είναι ότι οι πόλεμοι έχουν αιτία την υπαγωγή σε μια ταυτότητα, σε μια φωνική ταυτότητα. Οι μαθητές μας παίρνουν όλη την ικανή και αναγκαία γνώση για να καταλάβουν πώς ο άνθρωπος με πολύ εύκολο τρόπο μπορεί να μετασχηματιστεί από μια ταυτότητα σε μια δολοφονική ταυτότητα. Τώρα θα δώσουμε το λόγο στην Διευθύντρια του 5ου Γυμνασίου Λάρισα, την κυρία Ζωή Δελιζώνα, να μας πει, εδώ διαβάζουμε μνήμη στην εκπαίδευση για τη δημοκρατία. Ποιος είναι ο σκοπός αυτής της ημερίδας? Ο σκοπός αυτής της ημερίδας, όσο αφορά την πλευρά του γυμνασίου, είναι να δείξουμε ότι τα παιδιά μας μπορούν να κατανοήσουν τις έννοιες που αφορούν την περίοδο της γερμανικής κατοχής, ναζισμό, φασισμό και κυρίως δημοκρατία. Βασικός στόχος μας είναι τα παιδιά να αγαπήσουν την ιστορία και να τη μάθουν με έναν τρόπο αλλιώς, και με δεδομένο ότι μέσα στην αυλή του σχολείου μας έχουμε ένα τέτοιο εμβληματικό κτίριο, ένα μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς στο Μουσείο της Εθνικής Αντίστασης Λάρισσας, θέλουμε να το αξιοποιήσουμε παιδαγωγικά. Γιατί πιστεύουμε ότι τα μουσεία, όπως και οι μαρτυρικοί τόποι, μπορούν να γίνουν εκπαιδευτικοί μηχανισμοί για να αντλήσουν τα παιδιά την πληροφορία και γέφυρες ανάμεσα στους μαθητές και στην ιστορία και τον πολιτισμό. Μαζί με τους εκπαιδευτικούς, το χειροκρότημα, το ζεστό των ανθρώπων που είναι εδώ και παρακολουθούν τη μερίδα είναι οι μαθητές, γιατί αυτοί ήταν οι πρωταγωνιστές. Και εγώ θέλω να δώσω το λόγο στη Ρεγκίνα. Ρεγκίνα, πες μας λίγο αυτό που εσύ σήμερα έπραξες μέσα από αυτή την παρουσία και τη συμμετοχή. Αρχικά
Είναι λίγα τα λόγια τα οποία μπορώ να εκφράσω για αυτή την ημερίδα. Γενικά έχουμε δουλέψει πάρα πολύ και με τις καθηγήτριες και με τα παιδιά. Υπήρχε μια πολύ καλή συνεργασία. Η καλή συνεργασία είναι πολύ λίγο για αυτό το πράγμα. Γενικά έχουμε μάθει ότι ποτέ δεν πρέπει να ξεχάσουμε την ιστορία του τόπου μας. Ότι δεν πρέπει να ξεχάσουμε τους ανθρώπους την οποία αποτέλεσαν την ιστορία. Και να μην ξεχάσουμε ότι ζούμε σε μια κοινωνία η οποία είναι δημοκρατική και είναι ένα μεγάλο όφελος και για μας και για όλους, αλλά και δεν είναι, πώς θα το πω τώρα, πώς να το εκφράσω. Βαγγέλη, τα παιδιά τα λένε όλα. Είναι ένα δικαίωμα το οποίο πρέπει να έχουμε όλοι μας. Ωραία. Αυτό θα ακούσουμε όμως και τον Βάγιο εδώ, ένα άλλο παιδί, ο Βάγιος να μας πει και αυτό στο δικό του το δίδαγμα μέσα από πολύ τη σύντομα, σε σημερινή. παρακαλούμε. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που σήμερα μπορούμε να είμαστε εδώ και να μαχόμαστε για αυτά που πιστεύουμε, να μαχόμαστε για τα ιδανικά μας και πραγματικά χαίρομαι που μπορούμε να προστατεύουμε έτσι την ιστορική μας μνήμη, να μην αφήνουμε τη λύθη να πάρει τον έλεγχο και να ξεχάσουμε την ιστορία μας. Χαιρόμαστε πραγματικά που μπορούμε να προασπίζουμε τη δημοκρατία, να προασπίζουμε τα ιδανικά μας και είμαστε πραγματικά χαρούμενοι σήμερα που είμαστε εδώ πέρα και μετά από όλο τον κόπο που έχουμε κάνει μπορούμε επιτέλους και εμείς να κάτσουμε και να απολαύσουμε τους καρπούς μας. Εξαιρετικά μας τα πάντα, παιδιά, και τα εκπαιδευτικοί. Βαγγέλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καταλαβαίνουμε πόσο σημαντική είναι αυτή η εκδήλωση. Πρέπει να γνωρίζουμε πάνω απ' όλα την ιστορία, έτσι ώστε στη συνέχεια να μπορούμε να προχωρούμε και τα παιδιά από ό,τι φαίνεται την έχουν μάθει.